Πρέπει να κάνει λίγο παπ στο σκάσιμο. Πραπ. Καλησπέρα σε όλους. Σήμερα έχουμε κάτι διαφορετικό, δεν θα πάμε εκδρομή κάπου, αλλά θα περάσουμε τη νέα εξάτμιση του φίλου μου του Τάσο, που αγόρασε μία MIV για το Vestrom 1050 XT. Επιτέλους ήρθε η ώρα για αλλαγή. Εντάξει, καλά τα μαμά, καλά τα οικολογικά, τα περιβαλλοντολογικά, αλλά δεν παλεύετε ρε παιδιά. Πρέπει να κάνει λίγο παπ στο σκάσιμο. Πραπ. Εδώ είναι η εξάτμιση. MIV, πολύ όμορφη, πιο ελαφριά από την εργοστασιακή σίγουρα. Αν και από άνω ξύδω το ατσάλι, δεν είναι Και τιτάνιο. από ό,τι φαίνεται και πιο όμορφη. Θα δέσει πιο όμορφα με όλο το σύνολο της μηχανής. Και πάμε να την περάσουμε σιγά σιγά. Πάμε λίγο να ακούσουμε την εργοστασιακή εξάτμιση. Ναι ρε, μπράβο ρε καλλιτέχνη, άμα δεν βάλω από πίσω το δεκάρι πώς θα κάνει. Είναι υπαρκτημάδι ασφαλή. Λοιπόν, ήρθε η ώρα να ζυγίσουμε την παλιά και την καινούρια. Η παλιά ζυγίζει 5400 και η καινούρια 3400 και κάτι. 2 κιλά διαφορά, Τάσο. Δεν είναι άσχημα. Με παίρνει να βάλω 2 κιλά ακόμα. 2 κιλά σε πανσέτες. Πυροβολάει! Χιούι! Βγάζουμε το προστατευτικό καουτσούκ. Να το βγήκε. Για να μπορέσουμε να βάλουμε την καινούρια. Και έρχεται τώρα η ώρα που όλοι περιμέναμε. Σύμφωνα με το σχέδιο, ο αποστάτης θα πάει από πίσω. Τώρα θα χρειαστεί να ρυθμίσουμε. Εντάξει, τη στερεώσαμε. Σίγουρα πάμε πιο πίσω. Μήπως πρέπει να βάλεις πρώτα το κάτω? Θα χαλαρώσουμε λίγο από εδώ πάνω. Γιατί δεν θα μπει. Εδώ, πρέπει να το αφαιρέσουμε αυτό. Ναι, αυτό πρέπει να αφαιρεθεί. Όπα. Μπήκε. Ήρθε. Μπήκε. Ναι, μπήκε. Όχι, είναι σταθερή αυτή. Ναι. Πιο χαμηλά, ναι. Ωραία. Μπήκες το λιμόν, εντάξει. Έτσι δεν είναι πότε.
Ναι, μετά τη σηκώνει πολύ. Εργαλείο. Μετά τη σηκώνει πολύ. Όχι, μια χαρά είναι. Και περιθώριο για τη βαλίτσα να μην έχει ούτε άγχος. Ούτε τι, ούτε πώς. Αυτό για αυτό είναι. Βάλτε τις φρούστες πρώτα για να μπει σωστά. Κούμπωσε η πρώτη. Όπως χωρεί. Ρε, άμα είσαι μάστορας. Ένα ελαφρύ σφίξιμο. Τελευταίες πινελιές. Θα σκάσω τώρα, μέχρι να Μέχρι να βάλεις μπρος. Υπομονή. Μας έργησαν οι Ιταλοί, 1,5 μήνα έκαναν. Μπήκε η εξάτμιση. Τελευταίες πινελιές. Για να το δούμε και από απόσταση. Νομίζω ότι έχει δείξει. Η εξάτμιση είναι πανέμορφη πάνω στο μηχανάκι. Και λίγο το δικό μου εκεί, το Vestrom. Μ' ανήσυχο. Πάμε να ακούσουμε και το τελικό αποτέλεσμα. Πρώτο σκάσιμο με την καινούργια εξάτμιση. Είναι πιο μπάσος. Είναι μικρό μηχανάκι. Να φέρω και τα μέταλλα να πάρω τους κάποιους πόντους, τους βάμακες. Για πες ρε Τάσο, πρώτες εντυπώσεις. Λοιπόν, πρώτες εντυπώσεις. Δεν είναι η εξάτμιση που θα σε φοβήσει. Αν την έβαλα θα κάνω φασαρία. Το πας χαλαρά, δεν ακούγεται καθόλου. Πάει ωραία στρωτά, δεν ενοχλεί. Στο ταξίδι κανένα πρόβλημα. Σου βγάζει τα γούστα εκεί που θες. Στο άνοιγμα, στο 100% που λέμε, και στο κλείσιμο. Αυτό που κάνουμε, τα βουνά όταν πάμε. Πολύ ευχαριστημένος. Πάρα πολύ. Βόλτες με μηχανή, rock and roll και λουκάνικα.